Γεια σας φίλοι μου, είμαστε σήμερα εδώ για να δούμε τις διαφορές των πλαστικών και των ξύλινων πλαισίων. Αρχικά θα ήθελα να αναλύσουμε λίγο, να μιλήσουμε για τα πλεονεκτήματα των πλαστικών πλαισίων. Το πρώτο και μεγαλύτερο πλεονέκτημά τους είναι η τιμή τους. Με ένα 60-70 παίρνεις ένα ολόκληρο πλαίσιο. Δεν χρειάζεται κέρωμα, δεν χρειάζεται συρμάτωμα. Αρχικά αγόρασα από την εταιρεία μαύρα και κίτρινα. Τώρα πλέον έχει σταματήσει, δεν βγάζει τα κίτρινα. Τα αγόρασα κερωμένα. Διαπίστωσα ότι δεν τα δουλεύανε τόσο καλά οι μέλισσες. Και τώρα πλέον τα αγοράζω ακέρωτα. Όπως θα παρατηρήσετε, στο συγκεκριμένο υπάρχει κερί απάνω. Είναι δικό μου κερί, το λιώνω όπως λιώνουμε τις κυραλιφές και το απλώνω με μία βούρτσα, με ένα πινέλο. Έχω παρατηρήσει ότι τα μαύρα δεν τη χάνουν τις ίδιες αποδοχές με τα κίτρινα. Τα κίτρινα έχουν καλύτερη αποδοχή από τις μέλισσες. Τα μαύρα για κάποιο λόγο αρνείται η βασίλισσα να τα γεννήσει, δυσκολεύεται, ενώ στα κίτρινα τα γεννάει κανονικά σαν τα ξύλινα. Ένα ακόμα πλεονέκτημα των πλαστικών πλαισίων είναι ότι δεν τα πιάνει ο κυρόσχωρος και αν τα πιάσει δεν μπορεί να τα περάσει. Δεν μπορεί να περάσει την άλλη μεριά του πλαστικού, οπότε δεν μπορεί να μολύνει και τα δίπλα πλαίσια, να το φάει το πλαίσιο για να το δημιουργήσει τρύπα. Με το που το ξαναβάλουμε την άνοιξη, εφόσον δεν έχει τρύπα, μέσα στο μελίσι, το μελίσι το χτίζει όλο κανονικά. Έχω παρατηρήσει ακόμα ότι για να το ξεκινήσει και να το χτίζει πρέπει η θερμοκρασία να είναι αρκετά καλή, ενώ ένα ξύλινο μπορεί να το χτίσει και με σχετικά χαμηλότερες θερμοκρασίες. Αν η θερμοκρασία δεν ξεπερνάει τους 20, δύσκολα πιάνει να χτίσει ένα πλαστικό πλαίσιο και θέλει πολύ καλή ανθοφορία, νεκταροέκρηση ή τροφοδότηση με σιρόπι. Το ότι δεν πιάνει κυρόσχωρο και ότι δεν χρειάζεται να μπει στο καταψύκτη μας βοηθάει αφάνταστα πολύ. Και δεν έχουμε τα προβλήματα που συναντάμε στα ξύλινα πλαίσια σαν αυτό εδώ, το οποίο αργήσαμε να το βάλουμε στον καταψύκτη και ο κυρόσχωρος μας το γέμισε τρύπες. Θα σας δείξω κάποια από τα πλαστικά πλαίσια μέσα στα μελίσια να τα δουλεύουν, για να μπορέσετε και εσείς να αξιολογήσετε αν άξιζε ή δεν άξιζε τον κόπο να μπούμε στην αγορά των πλαστικών πλαισίων. Αν ήταν ακριβώς η ίδια αποδοχή τους και στα πλαστικά και στα ξύλινα, σίγουρα θα πρότειναν επιφύλακτα τα πλαστικά. Αλλά έχουμε παρατηρήσει ότι δεν είναι η ίδια αποδοχή, οπότε θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι καθαρά στη δικιά σας επιλογή εάν τελικά θα βάλετε ξύλινα ή πλαστικά. Εδώ θα δείτε μερικά από τα πλαστικά πλαίσια. Στον όροφο που μόλις κατέβασα υπάρχει στην άκρη ένα μαύρο χτισμένο. Έχουν ξεκινήσει οι μέλισσες να το χτίζουν και να βάζουν μέλι. Στον κάτω όροφο υπάρχουν ακόμα μερικά πλαίσια πλαστικά. Εδώ βγάζω ένα πλαστικό κίτρινο. Ήδη οι μέλισσες έχουν ξεκινήσει να σφραγίζουν μέλι μέσα αυτό. Έχει μέλι και από τη μία και από την άλλη πλευρά. Είναι χτισμένο απόλυτα καλά, χωρίς να έχει την παραμικρή τρύπα. Εδώ είναι ένα μαύρο το οποίο πατάει, ουσιαστικά το πατάνε καλά οι μέλισσες και αυτό έχει μέλι. Από μια μεριά ανοιχτό, από την άλλη μεριά σφραγιστό. Στην πιο μέσα μεριά υπάρχει γόνος. Σας δείξω εδώ και μια άλλη κυψέλη στον πάνω όροφο. Όπως βλέπετε, αν πάμε να ξεκολλήσουμε από τη μεριά που είναι τα πλαστικά πλαίσια, ζορίζονται, είναι μαλακά. Οι μέλισσες το έχουν ξεκινήσει να το χτίζουν, αλλά λόγω κρύου δεν το πατάνε πλήρως. Ίσως και αυτό θα είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Εάν δεν έχει πάρα πολύ ζέστη, δεν ξεκινάνε να το χτίζουν. Και αν το χτίσουν, θα μπορούσαμε να πούμε ατέλειες. Και αυτό μας δημιουργεί ένα εξτρά πρόβλημα. Εμείς πρέπει να τα ανοίγουμε, να κόβουμε αυτές τις γλώσσες που δεν βγαίνουν σύμφωνα με το πλαίσιο. Να τώρα σε αυτό το πλαίσιο που σας βγάζω, έχουν κάνει κάτι τέτοιο. Ενώ βλέπετε ότι το πατάει πλήρως το μελίσι. Τα υπόλοιπα θα μπορούσαμε να πούμε ότι μπήκανε ουσιαστικά για να γεμίσει κυψέλη. Αυτό πατάει πλήρως το μελίσι. Φτιάχνει γλώσσες γιατί έχει κρύο.
Εάν είχε ζέστη, θα το πήγαινε ακριβώς ευθεία. Και είναι αναγκαστικό να το κόψει. Αυτό είναι ίσως το πιο σπαστικό της όλης υπόθεσης όσον αφορά τα πλαστικά πλαίσια. Εγώ έχω κάνει το λάθος να τα βάζω όλα μαζί, και πλαστικά και ξύλινα. Λένε ότι αν βάλεις μόνο πλαστικά, τη χάνουν απόλυτης αποδοχής. Αν σου άρεσε το βίντεο, μπορείς να παρακολουθήσεις και άλλα βίντεο εδώ ή να κάνεις εγγραφή στο κανάλι εδώ. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε.